Τίποτα, συνέχισε Κυραλίκη. Το πήρε να βγάλει το και το είπε. Χθες μου το είπαν. Μαύρα μου σαν καλύτερη ιδέα δεν έχει. Είναι οργανωμένο. Πολύ ωραίο το ζυμάρι. Λέω, χθες το ρωτάω, λέω αύριο θα είναι το σπίτι. Όχι, την Κυριακή θα είναι. Όχι πολλά, όχι πολλά, πολλά είναι, πολλά είναι. Αφού το όνομα στα βγαίνει που θα βγαίνει το τρωσί, πολλά υλίκα το ίδιο θα Ό,τι βγαίνει. έτσι καλά. Ας εκεί να παραλύσει. Από εκεί να πατατρώσει, σας άλλα με το ψάμι να τρώσει. Εδώ όποιος έρχεται τρώει. Αλλά είναι ωραίο. Τώρα ανοίγεται καλό, δεν κόβεται. Καλό είναι, καλό είναι. Έφυψη από αργία. Αυτό που γινόταν. Έμα τώρα. Για να σε δω Αλίκη τώρα εσένα. Μπράβο, μανάδες. Αυτά που είναι τέλεια είναι τα αλάχανα. Πολύ ωραία. Έλα, ό,τι. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Βλέπετε τους μπράδους. Με πού έβρικα το κουτάλι. Λέμε το σένα, μη βάλεις λέμε το κουτάλι. Τι λες καλά, Βάλει εκεί ο Θεός τα 5 δάχτυλα βλόησε. Φέρνει το λάδι να φέρνει το λάδι. Ο κύριος που είναι υπεύθυνος για αυτή την λαμαρίνα δεν είπε ότι θα την πάρει. Τι άλλο θέλεις. Τώρα ξέρω να το πάρω καλά. Άρπαξε, τώρα δεν θέλουν, τώρα δεν θέλουν, κάηκαν αυτό καλύτερο. Όχι, θα τραβήξουμε πίσω τη φωτιά. Γκέι, τράβα πίσω.